Καλοκαίρι. Και είμαι στην παραλία. Άρα τι ώρα είναι? 4 και 4. Κοντά έπεσες, αλλά όχι. Είναι ώρα για βουτιές. Βουτιές! Περίμενα, η θάλασσα είναι από εκεί. Μπορεί να μην ήξερε που είναι η θάλασσα, αλλά τουλάχιστον ήξερε να περνάει καλά. Και αφού μιλάμε για καλοπέραση, υπάρχει τίποτα καλύτερο από το να αράζεις στην παραλία για βουτιές με την παρέα σου και τελικά να συνειδητοποιήσεις ότι δεν είναι δική σου παρέα γιατί θυμάσαι ότι δεν έχεις φίλους? Αλλά δεν πειράζει, γιατί είναι καλοκαίρι. Και αν υπάρχει ένα πράγμα που περισσότερο από οτιδήποτε άλλο φωνάζει καλοκαίρι, είναι αυτός εκεί ο παράξενος τύπος που για κάποιο λόγο φωνάζει καλοκαίρι. Καλοκαίρι! Ναι, φίλε μου, το ξέρω, αυτό τους λέω. Μιας και μιλάμε για βουτιές, όταν αράζεις στο beach bar, σε χτυπάει ο ήλιος και βλέπεις τη θάλασσα να απλώνεται μπροστά σου, λες, δεν θα αντισταθώ, θα βουτήξω. Ένα παγωτό. Και μετά θα βουτήξω στη θάλασσα. Αλλά σε 2 ώρες, γιατί μόλις έφαγα. Παιδιά. Ρε, ποιος είσαι, γιατί μου πήρες το Magnum? Σιγά ρε, Dirty Harry. Επίσης πρέπει να σταματήσω να κάθομαι σε παρέες αγνώστων. Να το πούμε γι' αυτό. Μόλις βγήκα από τη θάλασσα. Γιατί είμαι στεγνός και φοράω ρούχα? Δεν ξέρω. Γιατί είμαι σε στούντιο. Όπως και να έχει. Φέτος το καλοκαίρι η φάση είναι δαγκωτό παγωτό. Το λέω σε περίπτωση που αναρωτιόταν αν πιάνει φάση, ρε παιδί μου. Καλά δεν λέω, φίλε μου. Ναι, πάλι με γνώστης είμαι. Δεν πειράζει, γιατί είναι καλοκαίρι. Φύγαμε για βουτιές! Φύγαμε! Παιδιά, η θάλασσα είναι από... Ζάλογο την κάναμε την παραλία.